Kolega pogłaskać. Elma üzere. Ναι, να αυτό το πράγμα. Θες να πας παράδειγμα και τη 40 ευρώ. Και εμείς πήραμε ένα βιβλίο για την Πολυκαστρινίτσα, δηλαδή την ιστορία του μοναστηριού εκεί πέρα. Και ήθελαμε να πάρουμε κάτι για να βοηθήσουμε τον όπως και καλή ώρα και εδώ. Ναι, τώρα δεν μπορούμε να δίνουμε, γιατί άμα δίνουμε έτσι θα βγαίνουν και άλλα ας πούμε. Καλά, δεν το συζητάμε. Πρέπει να πας και εσύ κάποιο μουσείο ολοκλήρωση. Πρέπει να πας και εδώ, πρέπει να πας και εκεί. Πήγαμε στην Αχίλια, μας έφυγε αυτό. Αχίλιο μας έφυγε αυτό, πάει το φαγητό μας. Δώσεις δυο μονά. Δεν έχω μόνο. Έγινε. Να το δώσουμε στον άψιλο κεράκι. Να έχετε υγεία πάντα. Ευχαριστώ πολύ, χάρηκα. Και εμείς Καλό χειμώνα. Okay.